Μαραθουδάκη και σήμερα θα σας μάθουμε 5 τρόπους για να κατεβαίνεις τις σκάλες. Τις μεγάλες, δείξε λίγο. Εδώ πέρα, τις μεγάλες. Ναι. Ωραία. Και το νούμερο 2, ο τρελός. Το επόμενο, το 3, είναι το πιο... Και τον ανεβαίνει έτσι. Νούμερο 4, το κονίτσι. Έλα μισό χαμισό. Καραμέλα θες. Ένα χαμάνα αυτή καραμέλα. Είναι γεύση της καραμέλα. Πάτε χαμάκι καραμέλα. Και ο τελευταίος τρόπος, Ο πιο κλασικός πιστεύω και ο πιο μαλαξινός. Πάρτε το πλάγανε. Πήγε το στην πέτα. Ω, κάτι καραμέλα. Πέταξε. Τίποτα, είναι μόνο στους άκρες, δεν ξέρω γιατί το κάνουμε αυτό. Οκ, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, πιστεύουμε να σας άρεσαν. Πατήστε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.